Φόβους για κλιμάκωση της βίας στη Μέση Ανατολή προκάλεσε η επίθεση ενόπλου σε συναγωγή στα περίχωρα της Ιερουσαλήμ, με αποτέλεσμα τουλάχιστον 7 άνθρωποι να χάσουν τη ζωή τους και άλλοι 10 να τραυματιστούν. Η επίθεση, που χαρακτηρίστηκε από την αστυνομία τρομοκρατικό συμβάν, σημειώθηκε την ώρα που οι πιστοί παρακολουθούσαν μια τελετή για τη Διεθνή ημέρα μνήμης του Ολοκαυτώματος. Ο Ισραηλινός Πρωθυπουργός Μπέντζαμιν Νετανιάχου έκανε έκκληση για ηρεμία. Πρέπει να δράσουμε με αποφασιστικότητα και ψυχραιμία. Καλό τους ανθρώπους να μην πάρουν τον νόμο στα χέρια τους. Γι' αυτό έχουμε στρατό, αστυνομία και δυνάμεις ασφαλείας, που ενεργούν και θα ενεργούν σύμφωνα με τις οδηγίες του Υπουργικού Συμβουλίου. Το σημείο της επίθεσης επισκέφθηκε και ο ακροδεξιός Υπουργός Εσωτερικής Ασφάλειας Μπεν Γκβίρ, που είναι σύμμαχος του Νετανιάχου στην κυβέρνηση. Η Δύση καταδικάζει την αιματηρή επίθεση, αλλά στη Γάζα, όταν έγινε γνωστή η είδηση, πολλοί βγήκαν στους δρόμους για να πανηγυρίσουν. Αντιμετώπισαν το αιματηρό συμβάν ως αντίπινα για τους 10 νεκρούς και 20 τραυματίες μετά από επίθεση του Ισραηλινού στρατού στην Τζενίν.